Η Ζάκυνθος γιορτάζει τον προστάτη και πολιούχο της. Το Ιόνιαν προσφέρει στον απανταχού ελληνισμό τις ζωντανές μεταδόσεις από την Ιερά Μονή Αγίου Διονυσίου. 23 Αυγούστου, στις 7 το απόγευμα, τη δοξολογία με περιφορά του Σεπτού Λειψάνου του Αγίου εντός του Ιερού Ναού και στη συνέχεια τον Μέγα Εσπερινό. 24 Αυγούστου, ανήμερα της εορτής, στις 8 το πρωί, απευθείας, με τον Ιερό Ναό του Αγίου Διονυσίου για την πολυαρχιερατική Θεία Λειτουργία. Την ίδια ημέρα, στις 7:30 το απόγευμα, σε ζωντανή μετάδοση, η επιστροφή της Λιτανίας του Αγίου από την παραλιακή οδό στον Ιερό Ναό και η παράκληση στα προπήλαια του Ναού. 26 Αυγούστου, στις 8:30 το πρωί, παρακολουθήστε σε απευθείας μετάδοση την πολυαρχιερατική Θεία Λειτουργία και περιφορά του Σεπτού Λειψάνου εντός του Ναού.